Hello guys, τι κάνετε? Σήμερα θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι με τον Παναγιώτη. Ωραία, τώρα μπαίνουμε σε μάτς. Θα παίξουμε. Ωραία, τώρα είμαι κανονικός άνθρωπος. Μη φωνάζει γιατί θα μου κόσει και ο Παναγιώτης που είναι μέσα. Τώρα είμαι κανονικός άνθρωπος. Το κόκκινο είναι ο Μάρντερετ, κάπως έτσι λέγεται. Είναι αυτός που έχει το μαχαίρι και το μπλε είναι αυτός που έχει το τέτοιο. Που έχει το όπλο και πρέπει να σκοτώσει τον κόκκινο. Άκουσα πυροβολισμό. Θα βάλουμε λίγο φωνή. Ο Παναγιώτης είναι αυτός. Λοιπόν, πάμε εδώ κάτω σε μυστικό μέρος. Όχι, πού πάω ρε? Εδώ πέρα. Κάποιος σκότωσε τον Παναγιώτη νομίζω. Είναι σαν καμουφλάζ το skin μου. Και δεν πιστεύω να με βρει. Να βγω έξω παιδιά, τι λέτε? Δεν βλέπω το Παναγιώτη πουθενά, λογικά θα τον σκότωσαν. Βλέπω κάποιον έξω. Τον είδα λίγο. Παίρνει κάποιος τα λεφτά έξω. Παιδιά, με κυνηγάει! Παιδιά, με κυνηγάει! Με σκότωσε! Όχι! Με σκότωσε. Και εδώ Παναγιώτη. Τώρα αυτός εδώ με σκότωσε εδώ πέρα. Εκεί δεν μπορούσα να κάνω κάτι, ήμουν κλεισμένος εκεί πέρα. Προσπάθησα να φύγω, δεν μπορούσα. Γιατί είχε ένα φίλο στο κεφάλι του. Ξέρω. Αυτός πρέπει να το σκοτώσει, αυτός που έχει το όπλο τώρα. Και αν το σκοτώσει νικήσει. Καλά, μπορεί ο άλλος όμως, αυτός εδώ που δεν έχει όπλο, να πάει να το πάρει. Τώρα το πήρε αυτό. Τώρα το πήρε και αυτήν προσπαθεί να το σκοτώσει αυτόν εδώ. Παραλίγο παιδιά να την πετύχει. Βλέπω παιδιά να χάνει και αυτήν. Ρε παιδιά δεν μπορούν να το στοχέψουν. Όχι ρε. Καλά εντάξει. Κοιτάξτε εδώ κουνιέται φούλα όμως. Με το φύλλο που πάνω στο κεφάλι του. Τι είναι αυτό? Ναι, μπράβο, νικήσαμε. Πάμε λίγο. Τέλεια. Πρώτο round και νικήσα. Ωραία. Τώρα εδώ παιδιά διαλέγουμε πίστες που θέλουμε να παίξουμε. Διαλέξουμε πολλές θέσεις. Ο Παναγιώτης εδώ. Και σήμερα θα κάνουμε βίντεο το event στο Celebrate. Σε ποιο δεν μπήκαμε τώρα, δεν ξέρω, δεν ξέρω. Όποιοι ψηφίζουν πιο πολύ, αυτό είναι τώρα το police station. Δεν ξέρω, αυτό είναι. Όπα. Εδώ, ρε, κρυψώ να δω. Εγώ πάλι είμαι κανονικός άνθρωπος. Αυτός η πιστόλη είναι. Γιατί με σκότωσε! Γιατί σκοτωθήκαμε και ίδια τώρα. Και έκανε λάθος και με σκότωσε, σκοτωθήκαμε και ίδια και τώρα έκανε λάθος, δεν υπάρχει άλλος. Ένας υπάρχει ακόμη που μπορεί να πυροβολήσει, δύο υπάρχουν και ένας που έχει το μαχαίρι. Γιατί με σκότωσε, απλά πήγα από κοντά του να με προστατέψει, που έχει το όπλο. Τώρα να δούμε τον Παναγιώτη. Άντως.
Ναι, το σκότωσα, μπράβο. Αυτός, ο μπλε. Πάμε. Πάλι νικήσαμε. Αυτός πληχέρο. Αυτός είχε πάρει το πιστόλι από έναν άλλον που το σκότωσε. Και λογικά αυτός μας σκότωσε. Δεν ξέρω, θα υπήρχε πιστόλι, δεν ξέρω εκεί πέρα. Λογικά ναι. Μας σκότωσε. Ωραία, τι πίστα να διαλέξουμε. Πάμε χοτέλ. Λοιπόν, παιδιά, να δούμε τι θα είμαστε. Εγώ θέλω να είμαι Μάρντερετ. Σερίφ, οκ. Έχω πλάκι. Μη φωνάζει γιατί θα μου ακούει και πανίκες. Δεν θα σας το ξαναπώ γιατί μπορεί να ακούσει. Απλά θα το βλέπετε. Λοιπόν, αυτός μου φαίνεται ύποπτος. Όχι, γιατί έκλεισαν οι πόρτες. Γιατί έκλεισαν οι πόρτες. Γιατί έκλεισαν. Άνοιξα. Όχι, no. Δεν πρόλαβα. Πω, δεν πρόλαβα πάλι. Παναγία του κρύβεται εδώ πέρα. Δεν πρόλαβα καθόλου ρε φίλε, εντάξει. Ακριβώς ερχόταν, προχώραγα, σκοτώνει. Ο Μαλής εδώ κρύβεται. Μη πάει μέσα, παιδιά, μην πάει κανείς μέσα. Αυτήν εδώ είναι, αυτήν. Φύγετε! Παναγιώτη, φύγε! Παναγιώτη! Πού είναι? Αυτός. Όχι, τον σκότωσε. No. Όχι αυτή. No, bro. Όχι. Νικήσαμε! Νικήσαμε! Let's go! Έχουμε νικήσει. Σε πολλά. Πού πάμε? Φάκτορ, όντως πάμε φάκτορ. Η άλλη μου πήρε στο κεφάλι της. Και πάμε. Let's go. Αν είσαι Μάρντερετ, πώς λέγεται αυτό το πράγμα, το κόκκινος που έχει στο μαχαίρι, πρέπει να το κάνεις να σκοτώνεις έναν, μη σε καταλάβουν οι άλλοι. Και παιδιά, είδατε τι είμαι, οκ. Ωραία. Πάω χωρίς να με καταλάβει κανείς. Θα τη μασχίσει ο Παναγιώτης. Οκ, bro. Πάμε κρυφά μέσα. Ακούστηκε. Να σκοτώσουν κανέναν άλλον, όχι εμένα. Γιατί αν με σκοτώσει, χάσα. Με βλέπει κανείς, δεν με βλέπει. Με διάλειγμα. Παιδιά, πρέπει να κατεβώ. Παιδιά. Είμαι εδώ κάτω στον πόνο, δεν ξέρω. Εδώ πέρα με τα νερά, τα βρώμικα. Μυστική είσοδος. Ωραία, μπόλικα λεφτάκια. Δεν θέλω να με είδουν, γιατί αν με είδαν θα με σκοτώσουν κάπου, γιατί θα ξέρουν ποιος είναι. Μπρο, γιατί δεν βρίσκω κανέναν εδώ μέσα σπίτι μου. Κανείς ρε φίλε, γιατί πώς και έτσι. Δεν σκοτώ, πάνε σκοτώσω τώρα το Παναγιώτη, παιδιά. Πάω εδώ κρυφά. Όχι ρε, δεν πάει.
Πού είναι, ρε παιδιά, μου ξέφυγε. Θα πάρει το πιστόλι, παιδιά. Αν πάρει το πιστόλι, εντάξει. Ναι. Ναι, το σκότωσα. Ένα σημείο νομίζω. Τώρα αυτός πού να βρίσκεται. Λογικά εδώ κάπου μέσα. Εδώ πέρα. Δεν ξέρω τώρα πού είναι. Πρέπει να... γιατί θέλω να τον βρω να τον σκοτώσω. Ακούω λεφτά. Κάποιος να τα παίρνει. Έξω πρέπει να είναι. Αλλά έχω λίγο χρόνο. Ξέρω να προλάβω. Άτι, δεν ξέρω να προλάβω. Πού είναι? Έλα ρε φίλε, δεν πρόλαβα. Τώρα τέλος ο χρόνος. Δεν έχασα λογικά. Λογικά δεν έχασα. Όχι, γιατί σκότωσα τον Σερίφ. Οπότε λογικά νομίζω νίκησα. Δεν ξέρω. Win μου λέει εδώ πάνω. Δεν ξέρω. Λογικά νίκησα. Λοιπόν, τώρα που πάμε αυτά, πάμε House 2. Ωραία. Ωραία. Χτυπάω το κεφάλι μου πάνω στο τοίχο πέρα. Θα μου σπάσει. Ωραία, πέρασε και άνθρωποι. Και θα υπάρχει μια κρύψα, νομίζω εδώ, σε ένα άλλο σπίτι. Όχι, σε άλλο σπίτι. Υπάρχει μια κρύψα ανάμεσα αλλού εδώ πέρα. Παιδιά, όπα, είχα δει κρύψα να το Παναγιώτη εδώ πέρα. Εδώ είναι φουλ καλή κρύψα. Παιδιά, μπορεί να είναι και Παναγιώτης που δεν ξέρω. Α, παιδιά, δεν μπορώ να μπω μέσα τώρα. Μπήκα, δεν βγαίνει τώρα ξανά. Ναι! Ποιος ήταν, παιδιά, δεν ξέρω καν ποιος. Απλά εγώ κρύφτηκα και δεν με κατάλαβε κανείς. Αυτός Σερίφ και μάλλον. Οκ. Οκ. Λοιπόν, τώρα πάμε Factory. Τέλεια, παιδιά. Να δούμε τώρα τι θα είμαστε. Ελπίζω να είμαστε οι Σερίφ ή κόκκινοι. Γιατί με έφερε εδώ πέρα, πού είναι, δεν θα βρω κανένα. Α, όχι. Γιατί αν έρθει εδώ ο κόκκινος που έχει το μαχαίρι με έχει σκοτώσει. Όπα, α! Δεν πιστεύω με κανέναν από εσάς. Πώς είναι κι άλλος εδώ πέρα. Πώς ανέβηκε. Μην με σκοτώσετε, γιατί εγώ είμαι αθώος. Α, λέγει, δεν μπορώ να δω. Δεν ξέρω τι. Πώς συνέβηκε. Πώς κλείνει αυτό το πράγμα. Εδώ πέρα θα κλείσω. Βασικά όχι, τι θέλω. Μόνος μου θέλω. Ωραία, παιδιά. Εδώ πέρα, εδώ στη γωνία. Δεν πιστεύω να καταλάβουν ότι θα βρίσκομαι εδώ μέσα. Όχι, ήρθε ο Παναγιώτης, όχι, δεν ξέρω αν είναι ο Παναγιώτης, παιδιά. Αλλά τώρα θα...
Αλλά τώρα θα με είχε μαχαιρώσει. Θα με είχε μαχαιρώσει ήδη. Παιδιά, παίζανε και ο Παναγιώτη, δεν ακούω κανέναν να σκοτώνεται. Και μήπως με σκοτώσει εμένα και μετά τους άλλους έξω. Θα να αποχωρήσω. Να βγούμε έξω, δεν ξέρω. Έρχεται κι άλλη, όχι έρχεται κι άλλη, όχι αυτή είναι, αυτή είναι. Παιδιά, οι άλλοι παίζουν. Όπα, να δω, νομίζω αυτός είναι. Αυτός ο κυρούλης, είναι ο κοντούλης. Ας πάμε λίγα έφυγε. Ο Παναγιώτης κατέβηκε κάτω από το πάω κι εγώ. Μήπως παιδιά είναι ο Παναγιώτης. Να σκοτώσει ο Σερίφ το Μάργκαρετ. Οκ. Το Μάργκαρετ το σκότωσε ο Σερίφ και ντάμπλησε. Αυτός ήταν, γιατί δεν τον είδα καθόλου αυτόν. Είναι σαν καρότο μοιάζει, αλλά τέλος πάντων. Bank του Wizard Found. Πάμε, bank. Οκ. Ωραία. Θέλω τώρα να είμαι ο Σερίφ για κάποιο λόγο. Θέλω να είμαι ο Σερίφ. Να προστατεύω την τράπεζα. Να προστατεύω την τράπεζα. Γιατί υπάρχουν πολλοί ληστές που κλέβουν τα λεφτά. Ωραία. Όχι, δεν πιστεύω να το Παναγιώτη τι κάνει τώρα. Ποια είναι η νόσα. Όχι, και αυτός παίζει να είναι γρήγορα. Γρήγορα, βγάλε με λίγο. Ευτυχώς. Ναι, πού ωραίο Σερίφ, πώς το κατάλαβε. Κρύψω να δω μέσα. Τεχνολόγια, δεν φαίνεσαι, είναι τέλειο. Ωραία, πάλι αυτός ο Σερίφ. Πολύ καλός αυτός. Να δούμε εδώ, παπ. Παρκούρα. Δεν μπορώ να είναι αυτό. Λοιπόν, τώρα πάμε χοσπιτάλ. Δεν πειράζει, δεν προλάβω. Όχι, ο άλλος πως πετάει. Τον είδατε. Και παιδιά, κάντε όλοι εγγραφή και like. Και θα παίξουμε, θα κάνουμε live κιόλας και θα παίζουμε μαζί αυτό το παιχνίδι. Με αυτό τώρα κάνεις πάτη μια σχέση να το πατήσεις. Δεν μπορώ γιατί, δεν ξέρω. Αλλά ένα κουμπί σου δείχνει εδώ δίπλα και κάνεις πάτη μια σχέση. Παιδιά, το ακούσατε κι εσείς αυτό. Ότι... παιδιά, τώρα το ακούσατε πιστεύω. Κάποιος να χαιρώνει κάποιον. Παιδιά, μόλις πέρασε από δίπλα. Ας μείνω εδώ που είναι, μια χαρά είναι.
Δεν με βλέπει κανείς. Παναγιώτης πέθανε λογικά. Ή μπορεί να είναι ο Σερίφ, κάτι να είναι, δεν ξέρω. Λογικά θα τη σκότωσε γιατί δεν το βλέπω πουθενά. Για να βγω, δεν ξέρω. Το ρισκάρω να βγω. Ωραία παιδιά, ξέρετε κάτι, βγαίνω. Έχω βρει τον δολοφόνο. Α, ναι. Μην πυροβολήσεις. Να, αυτή. Σκότωσε την. Αυτή. Παναγιώτη, please, μην πας κοντά της. Είναι αυτήν. Μπράβο ρε. Έτσι, πάμε λίγο. Αυτή ήταν ευτυχώς, γιατί δεν την είχε εδώ Παναγιώτη. Let's go. Λοιπόν, τώρα πάμε αυτή την πίστα. Δεν ξέρω, μου αρέσει. Γιατί έχει τους ανθρώπους εκεί πέρα. Δεν ξέρω τι κάνουν εκεί πέρα, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, να δούμε πάλι τι θα είμαστε. Ελπίζω να είμαι κάτι διαφορετικό. Παιδιά, εδώ κόκκινο φως. Εδώ λίγο μπανάκι να κάνουμε από το νεράκι. Ο Παναγιώτης που δεν ξέρω καν τι είναι. Επειδή έχω κλειστεί. Και αυτός εδώ μου φαίνεται λίγο υποπτός, γιατί κάθεται ακούνητος. Και αυτή είναι λίγο, δεν ξέρω. Δεν με έχει μαχαίρος, κανείς που έχω περάσει. Εδώ έχει πολλές κούτες σε αυτό το δωμάτιο. Oh my god. Οκ. Αυτή φαίνεται τίποτα. Δεν νομίζω εδώ το μαχαίρι. Ρε, το ξέρα την αυτή. Το ξέρα ρε φίλε. Ύποπτη μου φαινόταν. Το ξέρω ότι ήταν αυτή ρε. Παναγιώτη φύγε. Έλα, πυροβόλα την. Σερίφ, πυροβόλα την. Ναι, πάμε λίγο, victory. Λοιπόν, μπράβο, αυτή με σκότωσε ρε φίλε, εντάξει. Τώρα ήμουν ακριβώς δίπλα της και πάει και μου βγάζει το μαχαίρι. Λοιπόν, τώρα πού να πάμε, ένα χοτέλ, όντως χοτέλ, ναι. Δεν έχω πάει μια φορά μόνο. Εδώ στο παιχνίδι δεν έχω πάει. Μόνο μια φορά έχω πάει χοτέλ στο παιχνίδι. Παιδιά, αυτούς μου φαίνεται για hacker. Γιατί μπήκε, δεν το είδατε τώρα, δεν ξέρω. Μπήκε νομίζω μέσα στο τοίχο. Πάλι αυτά, ρε παιδιά. Κάτι διαφορετικό δεν μπορεί να μου τύχει. Πάλι αυτό το ίδιο και με τι να κάνω εδώ πέρα, να κάθομαι απλά για να με σκοτώνουν οι άλλοι. Ναι. Δεύτερη φορά που έρχομαι εδώ σε αυτό το παιχνίδι χοτέλ. Πάω τέρμα πάνω. Παιδιά, έχω βρει μια κρυψώνα. Καλή πιστεύω. Ναι, ωραία. Ναι, το είχα δείξει στον Παναγιώτη. Αν έρθει ο Παναγιώτης εδώ έρθει. Δεν ξέρω. Εδώ πέρα παιδιά κρυψονάρα. Και εδώ θα κρύβεται ο Παναγιώτης.
Αλλά εγώ κρύβομαι εδώ γιατί το πανηγύρι φαίνεται η κορνίζα που έχει γύρω-γύρω. Παιδιά, το ακούσετε όλο αυτό με μια χέρια. Οπότε μείνω και εδώ που είμαι και να απλά να κοιτάξω λίγο μόνο. Παιδιά, τον είδα. Παιδιά, το άκουσα. Παιδιά, άκουσα πάλι μια μαχαιριά. Με μαρτύρησε ο άλλος. No. Γιατί με μαρτύρησες? Αλλά εντάξει, δεν πιστεύω να με είδε κάποιος. Ελπίζω να με είδε κάποιος, γιατί με είδε, ναι, βάψα. Να τρέχω κάτω. Θα πετάμε χίλια στην ντουλάπα. Αυτή την ντουλάπα είναι ο Μαρντερέρ. Ας περιμένουμε εδώ. Ελπίζω να σκότωσε το σερίφ, γιατί αν το σκότωσε, λίγα να μην το χάσει. Και να μας βγει να μην το χάσει. Πρέπει να βγω. Ναι! Πάμε λίγο. Λίγο στα φυτά εδώ πέρα. Τέλεια, let's go, καλά το πάμε. Δεν έχουμε χάσει σε πολλά round. Μάτς που λέγονται. Να πάμε, εγώ θέλω να κάνω αυτό, δεν πρέπει να το κάνω, οκ, αλλά τέλος πάντων, δεν πειράζει, όπου και να πάμε καλά είναι. Ωραία, πάλι αυτό. Πούς είμαστε τέτοιοι. Τι έκανα, τι βρήκα. Παιδιά, τη βρήκα μόλις το. Μπρο, τυχαία. Εδώ το κεφτό, δηλαδή αν πάει έναν δύο, εγώ πέφτω κάτω, έτσι. Όχι, γιατί κατέβηκα. Όχι, γιατί κατέβηκα. Γιατί δεν ξανακατεβαίνω. Γιατί αν έρθει ένας τρέχω. Όπως και να έρθει. Και ο Παναγιώτης γιατί μπορεί να είναι αυτός ο Μάντερερ. Δεν ξέρω. Ελπίζω να με πιάσω. Είδατε κάτι πόδια εδώ πέρα. Να, ο Παναγιώτης. Ο Παναγιώτης, όχι. Δεν με είδε. Πώς. Ποιος είναι? Ο Παναγιώτης πέθανε, ναι ρε, όχι ρε φίλε. Πώς. Το ξέρω. Το κατάλαβα ρε λέει. Έλα φύγετε όλοι ρε φίλε. Καλά εντάξει. Απλά μου πέταξε ένα μαχαιράκι και πέθανα. Μπορούσα να πάω στη μυστική βάση, μυστικό εδώ πέρα. Και μέσα.
Πω, δεν το σκέφτηκα, ρε φίλε. Αλλά δεν πειράζει, και η κρυψόνομη ήταν πάρα πολύ καλή. Έλα ρε Δημήτρη, εντάξει, εδώ πάνω κρύφτηκε. Μπρο, εγώ δεν τον είχα δει. Τον είδα λίγο, νόμιζα ότι έφυγε μετά, αλλά... Ωραία, για λίγο να το πετύχει. Πω. Καλά χάσαμε όλοι. Πω, μα αυτός δεν παίζει καν. Δεν είναι η κρυψόνα. Εδώ κρύβω. Και εδώ βγαίνει στο τσάκι. Που δεν φαίνεται καν. Κλείσει να τελειώσει ο χρόνος, γιατί θα τον φέρει, ρε φίλε. Καλό, εντάξει, όλος δεν παίζει καν, δεν παίζει καν. Μπρο, δεν παίζει. Ναι, ρε, τέλειωσε ο χρόνος. Αλλά νομίζω νίξει. Όχι, και οι δύο νικάμε νομίζω. Νικάνε και οι δύο μαζί, δεν ξέρω. Εντάξει, δεν πειράζει. Όχι, αυτός ήταν ο Σερίφ, οπότε νικήσαμε, γιατί ο Σερίφ δεν σκοτώθηκε. Let's go. Πάμε λίγο αυτό εδώ, workplace. Ρε μπρο, ήταν να πάρει και δεν το κατάλαβα. Μπρο, και εμένα να με βάλει διαφορετικό από το πράσινο. Με έχει βάλει μια άλλη. Μπρο, με έχει βάλει ξεχνάμε τώρα. Πάλι το ίδιο, γιατί. Τι να κάνουμε πάλι με το ίδιο. Εδώ τι είναι. Λοιπόν, τώρα είναι κλειστός και χώρος εδώ. Θέλω να πάω με τους πολλούς να με κοιτάνε. Αυτή είναι η περίμενη. Δεν θέλει να με σκοτώσει. Το βλέπω, ρε. Δεν ανοίγει η πόρτα. Όπως έρθει, θα παίζουμε κυνηγητό γύρω-γύρω από αυτό εδώ το μεγάλο πράγμα. Γιατί ακούω κάτι βήματα, είναι τα δικά μου. Εδώ στο παιχνίδι. Πανηγιώτσα. Δεν είναι σίγουρο ο Παναγιώτης. Παίζει να είναι. Ή τον σκότωσε. Να τους εδώ. Δεν είναι ο Παναγιώτης. Δεν είναι ακόμα χεριές. Άρε φίλε, εντάξει τώρα. Ο Παναγιώτης δεν μ' άκουσε. Εγώ πήγα να του πω να έρθει. Δεν ερχόταν, δεν πειράζει, τώρα χάσω. Όλο αυτό το λεφτό που πήρε. Μακάρι τον άλλον να μην τον βρει, αλλά τον βρήκε. Κέρδισε. Οκ, GG's. Έσκοτσε το Σερίφ. Αυτή είναι την... Είναι εδώ που δεν έκανε τίποτα.
Λογικά, παιδιά, θα κλείσει το βίντεο, επειδή θα είναι, όπα, τελευταίο μας. Εδώ, όπα, police station. Όλοι εδώ. Όχι ρε φίλε, εντάξει. Λογικά θα είναι το τελευταίο που θα πέσουμε. Παιχνίδι και να μετά κλείνω το βίντεο. Πεις κάτι διαφορετικό. Παιδιά, τώρα θα νικήσω. Τελευταίο μάτσι είναι και πρέπει να νικήσω. Εδώ, όχι, δεν είναι όπως πριν, εδώ κρυβόμαστε. Βάζει πάνω. Όχι ρε. Τελικά, παιδιά, δεν είναι το τελευταίο, γιατί θέλω να νικήσω έστω. Θέλω να νικήσω σε ένα ρε φίλε. Να νικήσω, να είμαι εγώ με το μαχαίρι και να νικήσω. Έτυχε ρε φίλε το μαχαίρι και άλλη παίρνει και με σκοτώνει. Και έκανα και εγώ λάθος. Όχι παιδιά, θέλω να είμαι ας είμαι ξερίφ για να θέλω να νικήσω. Ας είμαι ξερίφ, please. Police station, Παναγιώτη, έλα. Παναγιώτη, έλα, μπρο μου. Έχει πάλι την άλλη πίστα. Αχ, τι είναι τώρα. Όχι, πάλι αυτό είναι innocent. Πώς λέγεται αυτό το πράγμα το. Φίλε, γιατί να με πάλι αυτό, γιατί. Παιδιά, δεν γίνεται. Από αυτό κλείνει. Κλείνουν οι πόρτες. Οπα. Σκι. Α, παιδιά, πότε τα βλέπω όλα έξω. Ο άλλος παίζει μουσική. Είναι ραδιόφωνο. Ωραία μουσική. Αν ήρθα όμως εδώ ρουφάνω. Ωραία, πώς μπήκε μέσα. Παιδιά, είναι hacker. Εντάξει, αυτό δεν γίνεται τώρα. Γράψτε στα σχόλια, παιδιά, αν είναι hacker. Ο Παναγιώτης σκοτώθηκε, είναι μέσα ακόμα εδώ πέρα κάπου. Κι αν είναι αυτός. Γιατί δεν φεύγω, κι αν είναι αυτός. Θα βγω τώρα έξω. Κι αν είναι αυτός, ο Άντερερ, θα έχω βάψει. Το πάμε γρήγορα έξω. Ω, έξω λεφτά. Ναι, πολύ το χρήμα. Αυτά που έχω πάρει τώρα. Κι αν είναι ο Παναγιώτης και κρύβεται μέσα. Ο Παναγιώτης αν πουλέ. Ή ο Παναγιώτης αυτός ο μπλε. Δεν υπάρχει άλλο φίλε. Όμως δεν έχω δει ούτε ένα νεκρό εδώ πέρα. Ούπα. Είδα τον Παναγιώτη νεκρό. Είναι μια άλλη λογικά με την κόκκινη κοτσίδα. Παιδιά, νομίζω την είδα. Παιδιά, γιατί δεν είναι κανείς. Παιδιά, γιατί είναι μόνος μου έξω. Πήγαν όλοι. Πήγαν όλοι και μόνος μου έξω. Πήγαν όλοι
πάλι και είμαι μόνος με 6. Νίκησα. Νικήσαμε, οκ. Ωραία, παιδιά. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Θα κάνουμε και άλλα τέτοια βιντεάκια. Θα τα πούμε μια άλλη φορά που θα βγάλω βίντεο. Εντάξει, γεια σας.